Κύριοι βουλευτές, κύριε Νομάρχα, κύριε Διοικητά της Πυροσβεστικής Υπηρεσίας, κύριε Διοικητά της Τροχέας, κύριε Δήμαρχε της Νάουσας, κυρία Δήμαρχε της Βέρειας, φίλες και φίλοι εκλεγμένοι περιφερειακοί σύμβουλοι, φίλες και φίλοι δημοτικοί σύμβουλοι και τοπικοί σύμβουλοι, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι. Καταρχήν χρόνια πολλά και καλά με υγεία σε όλους. Ο Καλλικράτης είναι ένα τεράστιο στοίχημα για την επόμενη μέρα στην τοπική αυτοδιοίκηση που πρέπει οπωσδήποτε να κερδιθεί. Η πολιτεία με το συγκεκριμένο νομοθέτημα μας δίνει τη δυνατότητα να γυρίσουμε σελίδα στα αυτοδιοικητικά δρόμενα. Η επιτυχία ή η αποτυχία του εγχειρήματος βρίσκεται αποκλειστικά στα δικά μας χέρια. Απαραίτητη προϋπόθεση για την επιτυχία του Καλλικράτη είναι η συνεργασία όλων των δημιουργικών δυνάμεων του Δήμου της Βέρειας. Ευελπιστώ ότι τα όσα είπε η Δήμαρχος δεν θα αποτελέσουν λόγια που επέβαλε η σημερινή ημέρα, αλλά θα είναι η πηξίδα πάνω στην οποία θα κινηθεί η διοίκησή της. Δεν έχουμε την πολυτέλεια να λειτουργήσουμε με διαχωριστικές γραμμές και με αποκλεισμούς. Ο νέος Δήμος μας χρειάζεται όλους. Εμείς από την πλευρά μας είμαστε έτοιμοι να δώσουμε τον καλύτερο εαυτό μας για να καταστήσουμε το Δήμο Βέρειας αντάξιο της ιστορίας του. Σε καμιά όμως περίπτωση δεν θα δώσουμε λευκή επιταγή στη Δημοτική Αρχή. Θα επιβραβεύσουμε και θα συνενέσουμε κάθε θετικό βήμα, ενώ θα ασκήσουμε δημιουργική και γόνιμη αντιπολίτευση σε ό,τι κρίνουμε πως αντιστρατεύεται και προσκρούει στα συμφέροντα των δημοτών μας. Γιατί για μας προέχει το συμφέρον του Δήμου και των δημοτών μας. Να είστε όλοι καλά, χρόνια πολλά και καλή